Γεια σας! Σε αυτήν την παρουσίαση θα έχουμε την ευκαιρία να πούμε 2 λόγια για τα όνειρα, στα οποία και εμφανίζεται κόμπρα. Πάμε λοιπόν να κάνουμε δωρεάν εγγραφή στο κανάλι μας Dream Explainer, πατώντας την ένδειξη εγγραφή ή subscribe και ξεκινάμε. Σε γενικές γραμμές, αν δούμε στο όνειρό μας κάποια κόμπρα, θα υπάρχουν ραγδαίες αλλαγές στη ζωή μας, καλές ή κακές. Ο σημαντικότερος παράγοντας στην ερμηνεία των ονείρων με κόμπρα είναι η στάση που είχε προς εμάς. Μία κόμπρα φιλική προς εμάς, πόσο μάλλον υπό τις διαταγές μας, είναι πολύ καλός ιονός. Είναι ένδειξη πως θα έχουμε δυναμική άνοδο στον κοινωνικό μας περίγυρο. Επίσης, είναι σημάδι δυναμικής ανόδου και των επαγγελματικών μας. Βέβαια, τα αισθηματικά μας, ίσως και κάποια οικογενειακά θέματα, θα τα βάλουμε κάπως στο περιθώριο, καθώς η προοπτική κοινωνικής και επαγγελματικής ανόδου θα τραβήξει όλη μας την προσοχή. Αν ονειρευτούμε μία κόμπρα που λυκνίζεται και χορεύει, ενώ εμείς παίζουμε κάποιο μουσικό όργανο, σημαίνει πως εχθροί και φίλοι έχουν κατανοήσει πως πατάμε πολύ γερά στα πόδια μας και αν διακινδυνεύσουν μία επίθεση σε βάρος μας, θα υποστούν μεγάλες ζημιές. Αν δούμε κόμπρα εχθρική προς εμάς, είναι προειδοποίηση για κάποιο κακό που θα μας βρει. Οι άνθρωποι που ξέρουμε ότι μας εχθρεύονται, θα αρχίσουν να ψάχνουν τη στιγμή που θα μας επιτεθούν. Έτσι λοιπόν, αν δεν πάρουμε τα μέτρα μας, αυτό θα είναι καταστροφικό για εμάς. Αν μάλιστα η κόμπρα μας τσιμπήσει, τότε δυστυχώς θα πάθουμε μεγάλο κακό σύντομα. Είτε θα καταστραφούμε οικονομικά, είτε θα διαλύσει η σχέση ή ο γάμος μας. Υπάρχει βέβαια και η περίπτωση να καταφέρουμε να σκοτώσουμε την κόμπρα πριν μας τσιμπήσει. Φυσικά, αυτό θα είναι πολύ καλό για εμάς, αφού θα σημαίνει ότι έγκαιρα ανακαλύψαμε ποιος θα μας έκανε κακό και προλάβαμε να τον απομακρύνουμε από δίπλα μας. Υπάρχουν βέβαια και οι περιπτώσεις απλώς να ονειρευτήκαμε μία κόμπρα χωρίς να έχει κάποια επαφή με εμάς. Αν κινούταν στο φυσικό της περιβάλλον, τότε κάποιος πολύ κοντά σε εμάς μας έχει προδώσει. Αν δεν τον ανακαλύψουμε άμεσα, θα βρεθούμε σε πολύ δυσάρεστη θέση σύντομα. Αν η κόμπρα κυνηγάει κάποιο θύραμα, τότε θα μας δοθεί η ευκαιρία για κοινωνική και επαγγελματική πρόοδο από ενέργειες τρίτων που δεν σχετίζονται άμεσα με εμάς. Αν η κόμπρα είναι κουλουριασμένη και ακίνητη, τότε θα υπάρξει ηρεμία το επόμενο διάστημα. Κάνοντας μία γρήγορη σύνοψη της παρουσίασης, αξίζει να επισημάνουμε πως διαπιστώσαμε ότι η κόμπρα έχει διάφορες σημασίες στα όνειρά μας. Γι' αυτό το λόγο, για να ερμηνεύσουμε σωστά το όνειρο, απαιτούνται και άλλα στοιχεία, όπως αν ήταν φιλική ή εχθρική απέναντί μας. Κλείνοντας και έχοντας μαζί μας το Θεό Μορφέα, σας ευχόμαστε καλά όνειρα και θα χαρούμε να σας δούμε πάλι στο κανάλι μας Dream Explainer. Αν σας άρεσε λοιπόν η παρουσίασή μας, μπορείτε να μας το δείξετε με 3 απλές κινήσεις. Ακολουθήστε μας πατώντας εγγραφή ή subscribe, πατήστε κλασικά το like και διαδώστε το σε γνωστούς και φίλους σας πατώντας κοινοποίηση ή share.